Μπαρμπερίδου θα δοκιμάσει για 2, καθώς δεν έβρισκε κάποια ελεύθερη παίκτρια από την ομάδα της Βούλας. Πρωτέας Βούλας που δείχνει να έχει ένα πρόβλημα. Εδώ η Κρίση Γκίβενς θα τιμωρήσει την ομάδα του Πρωτέα. Θα φτάσει τους 10. Η Θεόνη Τζεγιαννάκη μέσα στις γιορτές. Εδώ η Κρίση Γκίβενς θα πετύχει ένα ακόμη καλάθι. Θα φτάσει τους 7 πόντους. Άλλος. Απλά να βόσβηνε το 4 πίνακα. Γκίβενς θα βάλει το καλάθι, ένα καλά, απίστευτο καλάθι και από την Κρίση Γκίβενς. Έδειξε την ποιότητά της, μια σπουδαία αθλήτρια. Βλάνη, Παπαμιχαήλ, Γκίβενς για 3, εύστοχη! 36-26, Λολίτα Ελίμουρα και η Σανίκα Φρήμαν είναι αυτές που έχουν σκοράρει κυρίως για την ομάδα της Βούλας. Σε άλλο ένα ελεύθερο σουτ για την Γκίβενς, η οποία δεν τα συγχωρεί αυτά. 38-26, 3 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου. Είναι 10 πόντι είναι η μέγιστη στο παιχνίδι. Πιέζεται εκεί η Τζεγιαννάκη. Γκίβενς πάει προς τα μέσα, θα γυρίσει πολύ όμορφα, θα πετύχει ένα ακόμη καλάθι. Κρίση Γκίβενς θα φτάσει τους 12 πόντους, ο Αθηναϊκός στο συν 12. 36-20. Αξιοπούλου για τον Αθηναϊκό. Γκίβενς ξεμαρκάρεται, περνάει, ευστοχή. Play-out και εκεί έχεις το ρίσκο αν θα παραμείνεις και θα συνεχίσεις στα play-off ή θα βρεθείς στην Α2. Εδώ ένα φάουλ 5 και 40 για το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Γκίβενς, ο Πρωτέας συνεχίζει σε αυτήν την άμυνα ζώνης. Θα περάσει Γκίβενς πολύ όμορφα μέσα στο καλάθι ανάμεσα σε 3 παίκτες του Πρωτέα. Θάλια Κασάπογλου είναι ο μοναδικός συνδετικός κρίκος των δύο ομάδων, καθώς έχει αγωνιστεί την σεζόν 10-11 στην ομάδα του Πρωτέα. Εδώ ένα καλάθι από την Κρίση Γκίβενς, μπροστά και πάλι ο Αθηναϊκός με 5-4. Γκίβενς, Παπαμιχαήλ, Γκίβενς από πολύ κοντά, είναι εύστοχη. Πολύ ωραία, άλλαξαν την οργάνη. 7 και 20 για το φινάλε της. Αξιοπούλου, Παπαμιχαήλ, Γκίβενς κερδίζει φάουλ από τη Μαγκλάρα. Αξιοπούλου περνάει από την Τέλβα, μακρινό όμως το λέει Άπη. Γκίβενς δεν μετράει τίποτα. Η Γκίβενς πήρε την μπάλα αλλά δεν είχε βρει αυτή στη στεφάνη. Γκίβενς περνάει κάτω από το καλάθι. Ωραία προσπάθεια, 2-3. 7 δευτερόλεπτα για το σούτ, έκανε μεταφορά της μπάλας η Γκίβενς. Κασάπογλου, Γκίβενς στριφογυρίζει, 5-0 από Γκίβενς και Αθηναϊκό. λεπτών 24-22. Βλάνη.
Παπαμιχαήλ. Givens περνάει, φάουλ και καλάθι. Προσπάθησε η Γέμελος να κλέψει την μπάλα από την Givens. Έχει χτυπήσει ο Παπαμιχαήλ πάνω στην... του τρίτου δεκαλέπτου. Πάντα μπροστά η ομάδα του Αθηναϊκού. Givens θα περάσει πολύ όμορφα και θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 48-40. Γρήγορα. Σάπογλου στην Givens. Θα πάει προς τα μέσα, θα πάρει το καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Έπαιξε περίεργα παιχνίδια εκεί η μπάλα. Τελικά της έκανε το χατήρι. 68. Για τη λήξη επίθεσης, 14 για το τέλος του ημιχρόνου. Givens θα κάνει την προσποίηση, θα πάει προς τα μέσα, καλάθι και φάουλ. Στους 16 πόντους συγκρίσει Givens σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Έκανε βήματα. 7 και 15 για το τέλος της πρώτης περίοδου. 6-8 ο Παναθηναϊκός προηγείται με 2, αλλά μόλις τώρα η Givens ισοφαρίζει σε 8 όλα και πάει και στη γραμμή για μία βολή. Παπαμιχαήλ. Givens. Φάουλ από τη Χριστινάκη. Givens. Πλησιάζει την κόβει Κοσμά. Το δεύτερο θα είναι το πρωί της Κυριακής στις 12. Ίκαρος Άρης Θεσσαλονίκης, Άρης Σελγέκ και στις... Βεβαίως δεν θέλουμε να μειώσουμε την νίκη του Παναθηναϊκού. Givens. Κασάπογλου με ταμπλό άστοχη. Givens κερδίζει φάουλ. Κάνεις το ίδιο λάθος να σου χρεωθεί με 2-0 πίσω στα play-off ή τα play-out, καθώς οι νίκες και φέτος αυτή η άμυνα ζώνης που έχει επιλέξει η ομάδα του Πρωτέ δεν έχει αποδώσει, καθώς έχουν μπει τα σουτ από μακριά για την ομάδα του Αθηναϊκού. Στον Αθηναϊκό επιθετικά, ενώ αμυντικά παρουσιάζει αρκετά κενά. Έχει επιτρέψει στην ομάδα του Αθηναϊκού σε αρκετά ελεύθερα σουτ. Εδώ η Μαρία Τετενέ θα οδηγηθεί σε ένα ακόμη λάθος, σε βήματα. Η Δήμητρα Μπαρμπερίδου και θα κλέψει. Επίθεση για την ομάδα της Βούλας. 2-2 έχουμε συμπληρώσει τα 2 πρώτα λεπτά της αναμέτρησης. Θα περάσει πολύ όμορφα εκεί από την Κύπρο. Η ομάδα του Αθηναϊκού 2 και 45 για το τέλος του ημιχρόνου. Ασκαλοπούλου στη Φρήμαν. Θα τις κλέψουν την μπάλα εκεί με την Givens και τώρα η Τζεγιαννάκη γρήγορα. Βγαίνει από τα μαρκαρίσματα η Μπαρμπερίδου στην Νικολοπούλου η μπάλα. Φρήμαν το screen. Μπαρμπερίδου δεν θα επιχειρήσει το σουτ.
7 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεσης Νικολοπούλου. Θα πρέπει να γίνει το σουτ 3. Τέλος εκεί, κλέψιμο από την Givens και στη Νικολοπούλου. Επάνω της η Givens. Θα βγει η Φρήμαν για βοήθεια. Η Παπαμιχαήλ το ίδιο για την ομάδα του Αθηναϊκού. Αλλάξαν τα μαρκαρίσματα εκεί. Νικολοπούλου για 2 θα στοχίσει. Στην γραμμή των βολών. 54-47. Με αυτό το έμεσο τρίποντο η Πέλη Παπαμιχαήλ φτάνει τους 5 πόντους και ο Αθηναϊκός στο συν 7. Δυσκολεύει να κατεβάσει την μπάλα η ομάδα του Πρωτέα. Πιέζεται εκεί Νικολοπούλου από Givens και Βλάνη. Νικολοπούλου και πάλι όμως 10 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεσης του Πρωτέα. Βλάχου, Νικολοπούλου.